Για του τη ζωή παραλίγο να πληρώσει την προσπάθειά του να ανάψει τσιγάρο 60χρονος στη Λευκοσία γύρω στις 10 το πρωί. Η οικία του στην οδό Αγίου Σπυρίδωνος στο Στρόβολο τυλίχθηκε στις φλόγες μετά τη βίαιη ανάφλεξη υγραερίου που προκάλεσε έκρηξη και πυρκαγιά. Ανταποκρίθηκαν πυροσβεστικά οχήματα από το σταθμό Ακροπόλεως και Λακατάμιας και με την άφηξη διαπιστώσαμε ότι υπήρχε πυρκαγιά σε βοηθητική κατοικία, ο ένοικος της οποίας υπέστη σοβαρά εγκάβματα. Η πυρκαγιά κατασβέστηκε με τη χρήση αναπνευστικών συσκευών και αυλών νερού, ενώ ο 60χρονος διακομίστηκε εσπευσμένα στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκοσίας, όπου νοσηλεύεται. Τα αίτια της πυρκαγιάς φαίνεται εκ πρώτης όψεως ότι ήταν η ανάφλεξη υγραερίου από απώλεια από μαγειρική συσκευή εντός της οικίας. Οι πρώτες πληροφορίες λένε ότι ο ένοικος προσπάθησε να ανάψει τσιγάρο ενώ ήξερε ότι υπήρχε απώλεια. Ο 60χρονος, ο οποίος ζει μόνος του αμέσως μετά την έκρηξη και παρά τα εγκάβματά του, εξήλθε της οικίας ζητώντας βοήθεια. Στις εκκλήσεις του ανταποκρίθηκε η 15χρονη Γεωργία, που εκείνη τη στιγμή έτυχε να βρίσκεται στο γειτονικό σπίτι της γιαγιάς της. Η άμεση παρέμβαση αλλά και η ψυχραιμία της αποδείχθηκαν σωτήριες. Είδα τον άνθρωπο να βουρά και να φωνάζει βοήθεια, έκρουσα, έπια κοντά του, ήρθαν οι γειτόνοι, μόλις έπια άναψε η φωτιά από την έκρηξη και ο άνθρωπος ήταν χαμένη πολύ σοβαρή κατάσταση, είχε τραύματα, ξέρω εγώ, και πήγα και το 112 και ζήτησα βοήθεια και κάλεσαν την πυροσβεστική, την αστυνομία και ήρθαν. Βγήκα στον δρόμο και φώναζα Γεωργία μου, πού είσαι? Και όταν ήρθα ο Ζαμέ, η Γεωργία μου ήταν μαζί με τον τραυματισμένο, πας στη βεράντα τα δίπλα του και το σπίτι άρχισε και έπαιρνε αμέσως φωτιά. Ευτυχώς κατάφερε ο άνθρωπος και έφυγε έξω, αλλά όταν έφυγε έξω ο άνθρωπος ήταν κρουσμένος. Αλλά είχε και τις αισθήσεις του. Το υποστατικό υπέστη εκτεταμένες ζημιές, ενώ η αστυνομία εξετάζει όλα τα ενδεχόμενα προκειμένου να διαπιστωθεί εάν η ανάφλεξη οφείλεται και σε κάποιο